η καταστροφή της περσινής χρονιάς στην παραγωγή του λαδιού, οι καταστροφές στα θερμακηπιακά προϊόντα, η εξαθλίωση των χτινοτρόφων που βρίσκονται σε απόγνωση με τις τιμές στο κρέας, στο γάλα, με την απληρωσιά, η καταστροφή της φετινής χρονιάς στην καρπόδεση της ελιάς και στα σταφύλια, οι επιπτώσεις από τον κορονοϊό είναι τα βασικά ζητήματα για μας στην περιοχή της Κρήτης και των Αστερουσίων που το οργανωμένο ριζοσπαστικό κίνημα παλεύει. Ο ΕΛΓΑ δεν αναγνωρίζει και δεν αποζημιώνει τίποτα από αυτά. Είναι μηχανισμός που έχει το χαρακτήρα ίσπραξης και μόνο και μας δίνει ψίχουλα, ενώ στις μεγάλες καταστροφές όπως την περσινή χρονιά στο λάδι, ο περιβόητος φάκελος που φτιάχνει η κυβέρνηση είναι στην καλή διάθεση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σε μας αυτό που έμεινε είναι ο δρόμος του αγώνα. Η συνάντηση των βιοπαλλεστών αγροτών από όλο τον κάμπο της Μεσαράς τη Δευτέρα 29 Ιούνιου 7 η ώρα το απόγευμα στο Πολύκεντρο Μυρών και η ανταπόκριση στο κάλεσμα της Πανελλαδικής Επιτροπής των Μπλόκων στις 1 του μήνα στον ΕΛΓΑ Κρήτης στο Ηράκλειο 11 η ώρα το πρωί είναι τα επόμενα βήματα του συντονισμού του αγώνα μας. Δεν συμφωνούμε στην προτροπή των καλατοειτών της κυβέρνησης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης «Μη μιλάς και σκάβε».